Φίλος μας προσωπικός πάρα πολύ. Τον αγαπάμε πάρα πολύ. Είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτόν, όπως είναι όλοι οι σπετσιώτες. Είναι ένας αθλητής υπερμαραθώνιων δρόμων που φέτος είναι ο πρώτος σπετσιώτης που τερμάτισε τον αγώνα Σπάρταθλον. 250 χιλιόμετρα. Παιδιά, καταλαβαίνετε, 250 χιλιόμετρα έτρεξε αυτός ο άνθρωπος. Είναι ο Τάσος Μπούφης. Τάσος, αγαπάμε. Έρχεται τρέχοντας. Δεν θέλει να πει κάτι, έχει μιλήσει με τις πράξεις αυτός ο άνθρωπος, πραγματικά. Σε ευχαριστούμε για όλα. Είσαι ήρωας.